Αν κοιτάξουμε γύρω μας, από την καθημερινή εμπειρία μπορούμε όλοι μας να παρατηρήσουμε το μόνιμο και περίεργο φαινόμενο, το οποίο μένει ίδιο και παράλλακτο από τις οποιασδήποτε εναλλαγές κομμάτων στην κυβερνητική εξουσία. Το φαινόμενο αυτό είναι το γεγονός ότι βρίσκουμε στην αγορά από τη μια μεριά μια ομάδα αγοραστές που είναι ιδιοκτήτες γης, μηχανών πρώτων υλών και μέσων συντήρησης, που όλα αυτά, αν εξαιρέσουμε τη γη στην χέρσα μορφή της, είναι προϊόντα εργασίας. Και από την άλλη, μια ομάδα από πολιτές που δεν έχουν τίποτα να πουλήσουν εκτός από την εργατική δύναμη, από τα εργαζόμενα χέρια και το μυαλό τους. Ο χωρισμός αυτός ανάμεσα στο προϊόν της εργασίας και στην ίδια την εργασία, ανάμεσα στους αντικειμενικούς όρους της εργασίας και στον υποκειμενικό παράγοντα, την εργατική δύναμη, αποτελεί την πραγματική δοσμένη βάση, την αφετηρία του καπιταλιστικού προτές παραγωγής. Η εργατική δύναμη δεν αγοράζεται για να ικανοποιήσει με την υπηρεσία της ή με το προϊόν της τις προσωπικές ανάγκες του αγοραστή. Σκοπός του αγοραστή είναι η αξιοποίηση του κεφαλαίου του, η παραγωγή εμπορευμάτων που περιέχουν περισσότερη εργασία από την εργασία που πληρώνει, δηλαδή που περιέχουν ένα μέρος αξίας που δεν του κοστίζει τίποτα και που ωστόσο πραγματοποιείται με την πώληση των εμπορευμάτων. Η διαρκής πώληση της εργατικής δύναμης από τη μια πλευρά αναπαράγει διαρκώς τον καπιταλιστή σαν προσωποποίηση του κεφαλαίου και από την άλλη αναπαράγει τον μισθωτό εργάτη και τη συμμετοχή της εργασίας στο process της παραγωγής σαν μισθωτή εργασία. Η μισθωτή εργασία σαν βασική και γενική μορφή παραγωγής είναι το ουσιαστικό χαρακτηριστικό του καπιταλισμού, το ουσιώδες γνώρισμά του, η ιδιοποιώς διαφορά από όλα τα οικονομικά συστήματα που προηγήθηκαν. Επομένως, ένας κοινωνικός σχηματισμός είναι καπιταλιστικός όταν η μισθωτή εργασία δεν αποτελεί εξαίρεση και μια επικουρική λύση, αλλά είναι ο κανόνας και η βασική μορφή παραγωγής και στους τρεις τομείς: πρωτογενή, δευτερογενή, τριτογενή τομέα της παραγωγής.